Ξυπνάω από το δικό σου το φιλί. Να μπορούσαν όλοι να νιώσουν σαν κι εμάς, να αγαπούσαν όλοι όπως μ' αγαπάς. Να μπορώ να βγω να το φωνάξω δυνατά, να το μάθουν όλοι έξω εδώ στη γειτονιά, να τα ακούσουν όλοι κι ακόμα πιο μακριά. Πως θέλω να αγκαλιάζω τη δικιά σου αγκαλιά, γιατί η αγάπη δεν έχει φρένα. Θα είμαι εγώ για σένα και εσύ για μένα. Η αγάπη δεν έχει χρώμα. Ό,τι και να πούνε εγώ θα σ' αγαπάω ακόμα. Πιο πολύ ακόμα, πιο πολύ ακόμα, πιο πολύ, πιο πολύ, πιο πολύ ακόμα, πιο πολύ ακόμα, πιο πολύ ακόμα, πιο πολύ, πιο πολύ, πιο πολύ ακόμα. Καλημέρα, παιδιά! Καλημέρα! Πώς είστε σήμερα? Ήδη, κυρία, ήδη! Κορίτσια μου, τι βλέπω, φοράτε όλες γυαλιά? Βέβαια, κυρία, αφού είμαστε κολλητές. Και τι σημαίνει αυτό? Κυρία, εγώ αγόρασα πρώτα αυτά τα γυαλιά. Και εγώ, κυρία, αγόρασα αυτά τα γυαλιά που μοιάζουν με τις φίλες μου της Μαρίας. Και εγώ, κυρία, αγόρασα αυτά τα γυαλιά που μοιάζουν με τις φίλες μου της Μαρίας, που μοιάζουν με τις φίλες μου της Μαρίνας. Και εγώ, κύριε, αγόρασα αυτά τα γυαλιά που μοιάζουν με τις φίλες μου της Αμέλειας, που μοιάζουν με τις Μαρίνας και της Μαρίας. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε το μάθημά μας. Θέλω όμως να βγάλετε τα καπέλα. Αγόρια, Βαλάντι, βγάλε σε παρακαλώ το καπέλο. Γιατί, κυρία? Γιατί δεν φοράμε καπέλο μέσα στην τάξη. Μα, κυρία, και ο Αντετοκούμπο φοράει καπέλο συνέχεια. Και τι σημαίνει αυτό? Θα σας εξηγήσω εγώ, κυρία. Εμείς φοράμε καπέλο επειδή φοράει και ο Αντετοκούμπο και είναι πολύ γιο. Μάλιστα, κατάλαβα. Γιάννη, σ' αρέσει και εσένα ο Αντετοκούμπο? Εννοείται, κυρία. Είναι ο καλύτερος παίκτης του NBA. Σε όλους μας αρέσει. Φοράει καπέλο, βάζει καλάθια και είναι πολύ γιο. Μάλιστα. Νικόλα, ξέρω. Σ' αρέσει και σένα ο Αντετοκούμπο? Όχι, κυρία, εγώ φοράω καπέλο επειδή φοράει ο Βαλάντης, επειδή φοράει ο Νικόλας και επειδή φοράει και φίλος μου ο Γιάννης και τα άλλα αγόρια της τάξης που είναι πολύ γιο. Αχ, τι θα κάνουμε με εσάς. Άντε, βγάλτε τα μπουφά να ξεκινήσουμε μάθημα. Ωραία, παιδιά μου, είστε ένα τετράδιο και ένα μολύβι, ένα στυλό. Ό,τι σας βολεύει να ξεκινήσουμε. Καταλάβαμε, κυρία. Θα γράψουμε τα αγαπημένα μας κόκκινα μολύβια. Σας. Έτοιμοι να ξεκινήσουμε? Ναι! Πιάστε τα μολυβάκια σας. Καλημέρα, παιδιά! Καλημέρα! Πώς είμαστε σήμερα? Καλημέρα, παιδιά! Καλημέρα! Άσπρη μέρα βλέπω πάλι σήμερα, Ναι!
Καλημέρα, παιδιά! Καλημέρα! Έχει τόσο ωραία μέρα σήμερα. Γιατί φοράτε όλοι σκουφιά? Θέλουμε να είμαστε ίδιοι. Μα βγάλετε τα σκουφιά. Πάλι ίδιοι θα είστε. Τέλεια ιδέα. Τι λέτε? Καλημέρα, παιδιά. Καθίστε. Καθίστε. Έτοιμοι για το διαγώνισμα? Όχι, Σήμερα τι είναι, δεν πάμε εκδρομή. Γιατί φοράτε καπέλα? Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, κυρία. Πώς πάμε? Καλά. Για να ξεκινήσουμε, λοιπόν. Παιδιά, γράψατε? Ωραία, να βγούμε τώρα διάλειμμα? Έχετε φέρει φαγητό? Α, όλοι πορτοκάλι. Λοιπόν, παιδιά, έχετε μπροστά στους υπολογιστές. Πατάμε ένα πλήκτρο για να ανοίξουμε τους υπολογιστές. Βασιλή, ποιο πλήκτρο θα πατήσουμε? Το Enter. Hello, children. Good morning. Hello, children. How are you today? We are fine, thanks. And you? I'm fine as well. So let's begin our lesson. Boys, what's your favorite color? Perfect. Mario, what color do you prefer? White. So, girls, what's your favorite color? Amazing. Mary, what color do you prefer? Yellow. I see. Τυρόπιτα. Ωραία. Οι υπόλοιποι τι θέλετε? Τυρόπιτα! Έχω κι άλλα πράγματα. Τι είναι, κορίτσια? Να, η Μαρίνα στεναχωρήθηκε. Τι έχεις, Μαρίνα μου? Θες να μου πεις? Κυρία, θέλω να φύγω. Γιατί? Είσαι άρρωστη? Όχι, απλά χάλασαν τα μαλλιά μου. Δεν είναι σαν των κοριτσιών. Τα μαλλιά σου είναι πολύ όμορφα και έτσι. Μα φοβάμαι πως αν δεν είναι ίδια με το κοριτσιό μου, δεν θα με παίζουν. Μαρίνα μου, όλοι είμαστε διαφορετικοί. Οι φίλες σου σε αγαπάνε για το δικό σου ξεχωριστό εαυτό. Εντάξει? Καλημέρα. Είμαστε καινούργιοι μαθητές. Καλώς ορίσατε, παιδιά, στο σχολείο μας. Καλώς ορίσατε. Θα περάσετε πάρα πολύ όμορφα στο σχολείο μας. Οι δασκάλες σας και οι συμμαθητές σας θα σας αγκαλιάσουν αμέσως. Είμαι πάρα πολύ σίγουρη. Όμως θα σας πω ένα μικρό μυστικό. Θα θυμάστε να είστε πάντα ο εαυτός σας. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Λοιπόν, για να συστηθούμε στην τάξη. Ποια είσαι εσύ? Εγώ είμαι η Ελπίδα. Και εγώ είμαι ο Στίχης. Ωραία. Τι λέμε? Μπράβο. Λοιπόν, Ελπίδα, πήγαινε να κάτσεις εκεί δίπλα στη Βασιλεία και εσύ, Ευτύχη, δίπλα στο Βασίλη. Έχεις πολύ ωραία μαλλιά. Και σένα μακριά είναι. Αν τα αφήσεις κάτω, θα φαίνονται ακόμη πιο μακριά. Μα δεν μπορώ να το αφήσω. Γιατί? Γιατί όλα τα κορίτσια στην τάξη έχουν κότσο. Εγώ δεν έχω. Και εσύ αν θες μπορείς να μην έχεις. Για σκέψου το. Έλα, πάρ' το. Όχι, δεν πειράζει. Είναι πολύ ωραίο. Πάρτε, έχω πολλά.
Είναι τόσο διαφορετικό, αλλά πολύ ωραίο. Πάρτε να γράψετε. Πολύ ωραίο το κούρεμά σου. Ευχαριστώ. Γιατί φοράς καπέλο και δεν φαίνεται τα μαλλιά σου? Γιατί φοράει όλη η παρέα. Εγώ δεν φοράω. Ό,τι αρέσει στον καθένα. Λες. Έλα, βγάλ' το, θα υδρώσεις με συντάξει με το καπέλο. Αμάν, μαμούλη, με έβρεξες. Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Κατά λάθος το έκανα. Και τώρα τι θα κάνω? Έλα, πάρε τη δική μου πλούζα. Την είχα μέσα στη τσάντα μου σε περίπτωση που τη χρειαστώ. Μα δεν είναι άσπρη. Και πειράζει αυτό? Εμείς στην τάξη φοράμε μόνο άσπρες μπλούζες. Δεν έχετε άλλες? Έχουμε, αλλά φοράμε ό,τι φοράνε και οι άλλοι. Παιδιά, δείτε πόσο ωραία είναι αυτή η μπλούζα. Μου θυμίζει μία που έχω και εγώ και την αγαπώ πολύ. Αλλά τη φοράω μόνο στο σπίτι. Παιδιά, τι θα λέγατε όλοι αύριο να φορέσετε τις αγαπημένες σας μπλούζες? Μα θα είμαστε διαφορετικοί. Ναι, αλλά θα είμαστε αυτός μας και θα κάνουμε ό,τι πραγματικά μας αρέσει. Καλή ιδέα! Όλοι είμαστε διαφορετικοί. Αυτές οι μικρές διαφορές μας είναι που κάνουν τη ζωή μας πολύ πιο όμορφη. Πρέπει να αγαπάμε τον εαυτό μας. Να τον προσέχουμε. Να τον φροντίζουμε. Και τότε θα μας προσέχουν και θα μας αγαπούν και οι άλλοι. Και τότε θα είμαστε όλοι πραγματικά ευτυχισμένοι. Είναι ωραίο να είσαι ο εαυτός σου. Talk to myself for hours. See things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better. Ain't my nail. Και τώρα, παιδιά, που καταλάβαμε πόσο σημαντικό είναι να είμαστε ο εαυτός μας, ας τραγουδήσουμε για την αγάπη. Είχα κρυφτεί, μα όταν σε είδα, βρήκα ξανά λευκή σελίδα, για να μπορέσω να γράψω και πάλι όσα φοβόμουν να πω. Άκου πως κάνει για σένα η καρδιά μου, αν θες να μείνεις για πάντα κοντά μου. Μόνο ένα πράγμα χρειάζεται απόψε για αυτό. Αν σ' αγκαλιάσω αγάπη, θα σ' αγκαλιάσω κι εγώ. Μόλις θα κλείσουν για λίγο τα μάτια, μέσα από σένα έναν κόσμο θα δω. Αν σ' αγκαλιάσω αγάπη, θα σ' αγκαλιάσω κι εγώ. Όλα θα πάρουνε λάμψη και χρώμα, θα μου γελάνε κι όσο θα υπάρχεις εδώ. Αν σ' αγκαλιάσω αγάπη, ένα άλλο κόσμο θα δω. Μα όταν σε είδα βρήκα ξανά μια ακόμα ελπίδα, για να μπορέσω να ανάψω και πάλι ό,τι είχα αφήσει σβηστό. Άνοιξ' τα χέρια και μπες στη ζωή